Αγίας Τριάδος με Σπάρτης. Ένα εξαιρετικό διαμέρισμα. Πρώτο ρόφου, πλαϊνό, με μπαλκόνι. Πλήρως ανακαινισμένο. Πολυτελώς επιπλωμένο και εξοπλισμένο. Ένα υπνοδωμάτιο σαλοκουζίνα μπάνιο. Ατομική θέρμανση φυσικού αερίου, θωρακισμένη πόρτα, συνθετικά κουφώματα, όλες τις ηλεκτρικές συσκευές και έπιπλα. Μια εξαιρετική πρόταση από το μεσητικό γραφείο Αντωνίου Home. Ένας άνετος χώρος στο σαλόνι. Κουζίνα, μοντέρνα σχεδιάση και εξαιρετική ποιότητα κατασκευής. Ένα άνετο υπνοδωμάτιο, πολύ όμορφο, με 2 κλιματιστικά το διαμέρισμα, 2 τηλεοράσεις. Περιμένει το νέο του ιδιοκτήτη, είτε για ιδιοκατοίκηση είτε για εκμετάλλευση. Τετράφυλλη ντουλάπα, εξαιρετική ποιότητα κατασκευής. Μπάνιο με καμπίνα. Πολύ κοντά στη Νέα Παραλία, στα πανεπιστήμια στο κέντρο. Αντωνίου Home, 6976 532 482.